Γεια σας παιδιά, μου Gaming εδώ, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Αυτό το βίντεο δεν ξέρω γιατί μου έχει αποτύχει 5 φορές, αυτή είναι η πέμπτη που το κάνω. Και θα σας δείξω πως να χακάρετε το Subway Surfers χωρίς ιούς. Θα πάτε στο Play Store, θα πάτε σε αυτό εδώ, θα γράψετε Files Management. Και μετά θα πάτε εδώ στο πρώτο, λογικά σε μένα είναι το πρώτο. Θα πάτε στο διαχείριση αρχείων. Στο καταβάσετε είναι 5 MB και θα πατήσετε άνοιγμα. Θα σας συζητήσει κάτι μπουρδες, να ξέρετε. Αλλά όταν σας εμφανίσει σε αυτήν εδώ, σε αυτό εδώ το είναι οθόνη, θα πάτε στο main storage, Android. Λοιπόν, δεν ξέρω επίσης τι γίνεται για τα iPhones. Πάντως για τα Androids που έχω εγώ, που έχω Android, αυτό λειτουργεί. Data, θα πάτε σε data και θα πάτε εκεί που θα βρείτε com.kilos.subwaysurf. Θα μπείτε εδώ, θα πατήσετε files, θα πατήσετε profile, πώς θέλετε. Θα πάτε στο πρώτο τελευταίο το wallet.gcon. Θα πατήσετε εδώ και θα μπείτε στο Subway Surfers. Θα δείτε υπάρχουν 1000 κλειδιά και 5 κλειδιά και 1000 coins. Άμα βρείτε στο πρώτο value 1000, θα βάλετε έναν μεγάλο αριθμό. Και όταν βρείτε σε αυτό το value 5, θα βάλετε έναν άλλο μεγάλο αριθμό. Θα πατήσετε εδώ πέρα που λέει save. Εμένα δεν με αφήνει τώρα γιατί δεν έχω πειράξει τίποτα. Και θα κλείσετε το Subway Surfers, όπως το έκλεισα εγώ. Το κάνετε refresh. Και λογικά θα σας πετύχει. Εμένα μου πήρε 2-3 φορές για να το κάνω αυτό, οπότε να ξέρετε. Μερικές φορές μπορεί να σας τα μηδενίσει όλα. Και εγώ έβαλα αυτούς τους αριθμούς και όπως βλέπετε εδώ πέρα τα κλειδιά μου, τα coins μου, έχω άπειρα. Οπότε ναι. Οπότε εντάξει. Το ίδιο μπορείτε να κάνετε και με τα skins, ρε παιδιά. Δηλαδή πάτε εδώ. Ποιον χαρακτήρα παράδειγμα δεν θέλει κάποιος. Πάμε, δεν θέλω κάποιον που τον παίρνεις ακόμη. Άμα δεν θέλω τον Frank, θα πάω εκεί που θα γράψω Frank και θα πάω εδώ Coco. Επιτέλους τώρα που έχω ίντερνετ δεν ξεκλειδώσουμε μαζί και ξεκλειδάμε το άλλο πάθος. Έχω τα πάντα όπως βλέπετε. Έχω τους πάντες. Χαρούμαι ποιο είναι αυτό. Έχω και easy, έχω τα πάντα μάγκες. Αυτή δεν έχω. Και θα πάω εκεί που θα λέει τέτοιο. Θα πάω παράδειγμα εκεί που λέει Frank. Και θα γράψω Lauren. Και θα μου τη δώσει λογικά δωρεάν. Οπότε πάμε να το κάνουμε αυτό. Files Management plus Main Storage, Android, Data. Θα βρούμε το Subway Surf. Θα πατήσουμε Files. Προσοχή, μην κάνετε καμιά βλακή και το διαγράψετε γιατί τελειώσατε μετά. Files Analytics. Θα πάτε πάλι Profile. Και θα πάτε εδώ που λέει, εδώ λέει Boards Inventory. Δεν το πειράζετε, θέλετε να βρείτε το Characters Inventory. Και πρέπει να βρούμε τώρα τον Frank που δεν θέλω παράδειγμα. Ή τον Ninja. Θα γράψω Lauren. Πώς γράφεται. Κοιτάω. Πάω εδώ, παράδειγμα θέλω τη Lauren. Lauren. Οκ, Lauren την έγραψα. Lauren. Και γράφεται έτσι. Οκ, σιγουριά το κάνω. Πατάτε αποθήκευση. Κλείνεται. Παράδειγμα τώρα δεν θα έχω τον Ninja σαν skin και θα έχω λογικά τη Lauren. Και θα μου λέει να αγοράσω τον Ninja.
Και σε ελπίσουμε ότι δεν θα μου μηδενίσει όλα μου τα skins πάλι. Αν και δεν έχω πρόβλημα γιατί μπορώ να τα ξαναγοράσω. Απλώς θα χαλάσω όλα αυτά τα coins. Και καλά, τώρα πρέπει να πω στο μη και να πάω να δω τη Lauren. Δεν πέτυχε. Έχω τον Ninja όμως τώρα. Πάμε να βρούμε λίγο τον Ninja γιατί αγχώθηκα τώρα. Πού είναι ο Ninja? Νάτος. Α, θέλω να τον πληρώσω, καταλάβατε. Τον αγοράζουμε, μπα. Εντάξει, δεν πέτυχε, μπορεί να σας πετύχει. Γι' αυτό με τα skins καλύτερα μην το δοκιμάσετε. Αλλά θα πω και στον έρευνο edits να το κάνει λίγο πιο, να σας το εξηγήσει λίγο καλύτερα. Γιατί θα του πω να κάνει και αυτός ένα ίδιο βίντεο με τους Subway Surfers. Και ναι, αυτά. Like please γιατί με βοηθάει, subscribe αν δεν είσαι subscribed. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Ναι, επίσης ξέχασα να πω, μου τελείωσε η PS Plus. Γι' αυτό Mortal Kombat Part 2 και Part 3 που ήθελα να κάνω δεν μπορώ να κάνω. Αλλά έχω μόνο το Part 1, οπότε relax, δεν ξέρω πότε θα το κάνω edit. Και θα πω ένα μικρό spoil. Ο έρευνο edits κάνει βίντεο, μισή ώρα βίντεο και ακόμη να το κάνει edit. Γι' αυτό ετοιμαστείτε σε το spoil, θα είναι τρομακτικό. Δεν ξέρω ούτε παιχνίδι ούτε έχω ακόμα που είμαι φίλος του. Τίποτα δεν ξέρω. Απλώς ξέρω ότι ετοιμάζει βίντεο. Ελπίζω να είδατε το προηγούμενό του. Θα αφήσω link κάτω στο description για να πάτε να το δείτε. Στα δεν θα αφήσω, αλλά ok. Γιατί βαριέμαι. Να πάτε να το δείτε. Δεν αφήνω links γιατί βαριέμαι όπως είπα. Αν επίσης αυτόν τον χαρακτήρα μην τον πάρετε. Αν δεν υπάρχει ακόμη στο κανονικό. Τέλος πάντων. Ναι. Επίσης μπορεί να το αφήσω το link κάτω. Αλλά τέλος πάντων. Ciao. Τα λέμε μάγκες. Μην ξεχάσετε να κάνετε like.